Καλώς όρισες σε ένα ακόμα βιντεομάθημα του Greek Teaching. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη Μικηναϊκή θρησκεία και την τέχνη. Η τέχνη μας αποκαλύπτει τη θρησκεία. Πώς αλλιώς θα γνωρίζαμε στοιχεία της θρησκείας αν δεν υπήρχαν σκηνές πάνω σε αγία και άλλα έργα τέχνης. Πριν από την αποκρυπτογράφηση της γραμμικής γραφής Β, οι επιστήμονες υποστήριζαν ότι η Μικηναϊκή θρησκεία ταυτιζόταν απόλυτα με τη Μινωική. Όμως, μετά την ανάγνωση των πινακίδων της γραμμικής Β, αποδεικνύεται ότι στο Μικηναϊκό Πάνθεον εμφανίζονται όλοι οι μεγάλοι Έλληνες θεοί της πρώτης χιλιετίας με εξαίρεση τον Απόλλωνα. Στις πινακίδες αναφέρονται δηλαδή ο Ζεύς, η Ήρα, ο Ποσειδών, η Άρτεμις, ο Άρης και ο Διόνυσος. Σπουδαία θέση κατέχει μια θεά η οποία συνήθως προσφωνείται με την ονομασία Πότνια, Σεβάσμια δηλαδή. Η κυρία Πότνια είναι αναμφίβολα η κυρίαρχη μικηναϊκή θεότητα και σε αυτήν προσφέρονται πρόβατα, αρωματικά έλαια, μαλλί και μέλι. Οι Μικηναίοι δεν έχτιζαν μεγάλους ναούς και όπως και οι Μινωίτες λάτρευαν τους θεούς τους σε μικρά ιερά. Το ιερατείο, άντρες και γυναίκες, αποτελούσε ιδιαίτερη κοινωνική τάξη και διαχειριζόταν την περιουσία των ιερών. Η μικηναϊκή τέχνη αναπτύχθηκε στην ύστερη εποχή της Χαλκοκρατίας 1600 με 1100 π.Χ. στα κέντρα της Ηπειρωτικής Ελλάδας, δηλαδή Μικήνες, Τύρινθα, Πύλο, Θήβα και άλλα, και μαρτυρεί έντονη μινωική επίδραση. Πώς ήταν χτισμένα τα ανάκτορα? Οι Μικηναίοι χτίζουν τα μνημειακά ανάκτορά τους σε υψώματα, ακροπόλεις, τις οποίες οχυρώνουν με γιγαντιαία τείχη. Τα τείχη αυτά είναι γνωστά ως κυκλόπια από τους τεράστιους ογκόλυθους που χρησιμοποιούνταν για το κτίσιμό τους. Τα μικηναϊκά ανάκτορα έχουν πιο απλό σχέδιο από τα μινωικά. Αποτελούνται από έναν προθάλαμο που βλέπει στην αυλή και από το κύριο δωμάτιο που έχει μεγάλη κυκλική εστία στο κέντρο και είναι ο χώρος υποδοχής, τύπος μεγάρου. Γύρω υπάρχουν άλλοι δευτερεύοντες χώροι κατοικίας των ηγεμόνων. Για πρώτη φορά τώρα στον ελλαδικό χώρο στείνονται πάνω στους λακκοειδείς τάφους των Μικηνών λίθινες πλάκες, επιτύμβιες στήλες δηλαδή, με ανάγλυφες πύρες ή πολεμικές και κυνηγετικές σκηνές που μαρτυρούν τον πολεμικό χαρακτήρα των νεκρών. Περίφημη είναι επίσης η μνημειακή θολωτή τάφη, όπως ο θησαυρός του Ατρέα στις Μικήνες που θεωρήθηκε ως τάφος του Αγαμέμνονα, ο τάφος της Κλητεμνίστρας και άλλοι. Από ένα μακρύ πλαισιωμένο με λίθινους τοίχους διάδρομο φτάνει κανείς στον κυκλικό θάλαμο που είναι χτισμένος με παρόμοιο τρόπο και έχει θολωτή οροφή. Μετά την ταφή, διάδρομος και θάλαμος σκεπάζονται με χώμα ώστε ο τάφος να μοιάζει εξωτερικά με χαμηλό λόφο. Τέτοιοι τάφοι έχουν βρεθεί σε πολλά μικηναϊκά κέντρα. Πάμε να δούμε τη διακόσμηση. Τα μικηναϊκά ανάκτορα διακοσμούνται και αυτά με τοιχογραφίες που έχουν δεχτεί μεγάλη επίδραση από τις μινωικές. Παρόμοια επιρροή παρατηρείται και στη μικηναϊκή κεραμική. Αξιοπρόσεκτος είναι ο εικονιστικός ρυθμός σε μια κατηγορία αγγείων που διακοσμούνται με παραστάσεις ανθρώπων, ζώων, πουλιών, ψαριών και με σκηνές με άρματα. Στη μεταλλοτεχνία, απαράμιλης τέχνης είναι τα κοσμήματα από χρυσό ασίμι ή από άλλα πολύτιμα υλικά. Από παρόμοια υλικά έχουν κατασκευαστεί και άλλα πολυτελή αντικείμενα όπως σκεύη με ανάγλυφες παραστάσεις κυνηγιού ή ιδηλιακές σκηνές, χρυσά κύπελα του τάφου του βαφιού, ξύφη και εγχειρίδια, μαχαίρια δηλαδή, στολισμένα με παρόμοιες εικόνες, οι χρυσές προσωπίδες των νεκρών βασιλιάδων που βρέθηκαν στους μικηναϊκούς τάφους και άλλα. Όλα αυτά τα ανεπανάληπτα έργα τέχνης μαρτυρούν μεγάλο πλούτο, δύναμη και επικοινωνία των Μικηναίων βασιλιάδων και ευγενών με τις χώρες της Ανατολής και της Αιγύπτου, από όπου προμηθεύονταν τα πολύτιμα υλικά, χρυσό και ασίμι δηλαδή. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολούθησες.